Παναγιώτης, είμαι στην οργανωτική ομάδα της Άλλης Όψης. Ασχολούμαι με τον αθλητισμό. Παίζω μπάσκετ την προπονήτρια από την κυρία Φέραντη Θεανό. Βρισκόμαστε στο τρίτο εκπαιδευτικό πρόγραμμα Άλλη Όψη, το οποίο διεξάγεται στον Κολυνδρό στην Πιερία από τις 19 Ιουνίου μέχρι τις 2 Ιουλίου. Στο πρόγραμμα συμμετέχουν συνολικά 60-65 άνθρωποι. Πρόκειται λοιπόν για 29 συμμετέχοντες, 27 με κακό συνδυασμό μυελού και 2 με ακροτηριασμό, 30 εκπαιδευτές και υποστηρικτικό προσωπικό. Οι εκπαιδευτές έχουν ήδη κινητική αναπηρία, έχουν κυρίως κακό συνδυασμό μυελού, και το υποστηρικτικό προσωπικό είναι άνθρωποι οι οποίοι έχουν κάποιο γενικό ενδιαφέρον για την αναπηρία και τους ενδιαφέρει το πώς γίνεται η εκπαίδευση και η υποστήριξη ανθρώπων με κινητική αναπηρία. Δεν βγαίνει. Την πουλιά σου βάλει. Άρη. Είμαι βαρύς, δεν είναι... Θα βγάλω κανένα νόμο από πάνω να το κάνω. Άρη, αυτό το χέρι γιατί το άφησες? Κράτα το καρότσι με εκείνο το χέρι. Έτσι δεν έπεσες, χύθηκες. Είναι καλά τα γόνατα ζητά. Το δεξί σου το χέρι άφησες το καρότσι να το βάλεις κάτω, γι' αυτό πέφτεις. Ουσιαστικά χωρίζουμε τους συμμετέχοντες σε 4 ομάδες. Η πρώτη ομάδα είναι η ομάδα των τετραπληγικών, άνθρωποι που έχουν τετραπληγία δηλαδή, και οι εκπαιδευτές οι αντίστοιχοι έχουν τετραπληγία. Η δεύτερη ομάδα που είναι η γρήγορη ομάδα παραπληγικών. Η τρίτη ομάδα που είναι η ομάδα με τις κοπέλες, οι οποίες έχουν παραπληγία. Και η τέταρτη ομάδα η οποία είναι η αργή ομάδα παραπληγικών. Ουσιαστικά δηλαδή προσπαθούμε να βρούμε το λειτουργικό επίπεδο του κάθε συμμετέχοντα, ώστε να δουλέψουμε από το δικό του επίπεδο και πάνω. Να βελτιωθεί δηλαδή ο ίδιος, δεν είναι πρόγραμμα μαζικού αθλητισμού ή μαζικής αποκατάστασης. Δουλεύουμε συγκεκριμένα στους στόχους του κάθε συμμετέχοντα και στις ανάγκες του. Θα είναι πιο εύκολο για σένα. Έτσι σπρώξε. Ακριβώς. Το πρόγραμμα υποστηρίζεται από τη Σουηδική μη κερδοσκοπική οργάνωση Rekryteringsgruppen και αυτό έγινε από την πολύ αρχή, άλλωστε από εκεί πέρα προέκυψε και η ιδέα. Οι Σουηδοί βοηθάνε αρκετά στο κομμάτι της οργάνωσης. Παρέχουν το πλαίσιο και παρέχουν ιδέες για το πώς μπορεί να βελτιωθεί το πλαίσιο. You get the speed from the ramp. You'll just do one lift. Okay. Right. Just want to lift. Yeah. Want to go up. Παρέχουμε υποστήριξη για τους συμμετέχοντες 24 ώρες 24 ώρο. Ουσιαστικά δηλαδή ο συμμετέχοντας φεύγει από το σπίτι, αφήνει την ασφάλεια του σπιτιού, την οικογένεια, την υποστήριξη που δέχεται στο σπίτι, τις καθημερινές ρουτίνες και πάει σε ένα νέο χώρο, ο οποίος με καινούριους ανθρώπους, χωρίς απαραίτητα να ξέρει τι είδους υποστήριξη θα λάβει. Οριακά, έτσι. Great. Now you did it fast. See, like you. Υποστηρικτικό προσωπικό μπορεί να είναι οποιοδήποτε, αρκεί να ενδιαφέρεται, να θέλει να μάθει περισσότερα για την αναπηρία. Υπάρχουν άτομα που είναι φυσιοθεραπευτές, νοσηλευτές, αλλά και άτομα που δεν έχουν κάποια σχέση με την αναπηρία. Ο ρόλος του υποστηρικτικού προσωπικού είναι να στηρίζει σε όλη τη διάρκεια του εκπαιδευτικού προγράμματος, σε όλες τις δραστηριότητες, να στηρίζει κατά τη διάρκεια της προσωπικής υγιεινής, κατά τη διάρκεια της νύχτας. Το υποστηρικτικό προσωπικό έρχεται 3 μέρες νωρίτερα από την έναρξη του προγράμματος. Γίνεται εκπαίδευσή του, πρακτική και θεωρία, για να καταρτιστεί έτσι ώστε να μπορεί να βοηθήσει ουσιαστικά κατά τη διάρκεια του προγράμματος.
Okay, come back a bit more. Years ago, when I was younger, I kinda liked a girl I knew. She was mine, and we were sweethearts. That was then, but then it's true. I'm in love with a fairy tale, even though it hurts, 'cause I don't care if I lose my mind. I'm already cursed. Χρησιμοποιούμε ως βασική δραστηριότητα την ενδυνάμωση. Θεωρούμε ότι είναι βασική γιατί με την ενδυνάμωση επιτυχάνεται η διευκόλυνση των συμμετοχόντων στην καθημερινότητά τους, στις μεταφορές τους, στο χειρισμό του αναπηρικού αμαξιδίου. Στόχος έχει η αύξηση της αντοχής και της μυϊκής δύναμης. Βέβαια, επειδή είναι πολύ συγκεκριμένες ημέρες, δίνουμε έμφαση σε συγκεκριμένες βασικές ασκήσεις προστασίας κυρίως της ωμικής ζώνης και του ώμου, γιατί είναι πιο συχνή περιοχή τραυματισμού και πιο συχνή αναφορά πόνου από άτομα με κακό συνοτιό μυαλού, λόγω της χρήσης του αναπηρικού αμαξιδίου, λόγω των μεταφορών. Χρησιμοποιούμε πολύ συχνά αυτή την άρθρωση και την καταπονού. Έτσι δίνουμε έμφαση σε βασικές ασκήσεις προστασίας και σταθεροποίησης της ωμικής ζώνης. Χρησιμοποιούμε στην ενδυνάμωση βάρη, αλτηράκια, λάστιχα, μπάλες, medicine ball, ράμβους, box, χρησιμοποιούμε και το box ως προφέρμαση. 6, 4. Come on, come on, come on, come on, come on. Standing so close together, I'm never falling into you. I see myself in your eyes, trying not to cross that line too soon. Someone tells me you don't mind. Moving closer to the sofa, I'll be better when I'm down. Stop the floor from moving, and stop the room from spinning round. My conscience says my hands are shaking. There's no way I can stop it now. Like together intertwined, I'm feeling kind of cold inside. I'm not sure if you can tell. I close my eyes and I attempt to hide a feeling that I know only too well. I can tell that this is gonna stay with me much longer than I'm gonna stay with you. There's nothing quite as cold as honesty. Εντάξει, ωραία, βάλε φρενά. Χαμηλά, τεντωμένα τα χέρια σου. Εκεί φρενάς.
I had my accident in 2003. I dived into the Thames in London and broke my neck at C6-7 level. When I was in rehab in London, I asked the occupational therapist, what does people in my situation normally do with their life? Do they go back to work or what happens? She said, people in your situation often don't go back to work. Okay. What she did was she lowered the expectations of me, and I thought straight away, okay, I'm not going to go back to work, even though I wanted. I thought, so this is often what happens in rehabilitation. Nurses, doctors, family members lowers the expectations on the person who's had the injury, got a disability. And the problem with that is that if there's no expectations on you, you probably won't get anywhere either in terms of getting back to work, for example. When I came to my first Swedish version of Ali Όψη, a camp, I went into a room, unpacked my catheters from my bag and went to the toilet. That took me 1 hour. When I came to the meeting, at the first meeting at the camp, it turned out that the guy who ran the camp was in a wheelchair with the same injury level as me. That straight away gave me a change of mindset. I realized then that this guy managed to fit something else into his schedule than going to the toilet and unpacking his bag. So from that moment on, I realized that, okay, life is not going to be that different from before necessarily. I will be able to do things as I did previously. The thing, apart from changing the mindset at Ali Όψη camps, is that you get to spend more than a week with people who've experienced exactly what you've experienced. They get to show you, they can show you techniques for dressing, how to use a wheelchair, how to get in and out of the wheelchair, and how to do it easily, freely, not to be a problem for you. And when you get to spend time practicing these things, for 8 days at an Ali Όψη camp, wherever long, you go back home, you keep on practicing. And for me, it took me about maybe half a year after my first Ali Όψη camp in Sweden until I realized that, okay, now I'm leading a pretty normal life again. And looking back now, when I come to Ali Όψη camps and work instead, I can see myself in the situation of the people who are here. They say that they won't be able to do anything, they don't want to try because they get tired and frustrated because they're failing all the time. The way I look at it is, you don't fail when you're trying. And that's what the camps are for. Somebody is going to be there to actually tell you that, okay, I've done the same mistakes, it's taken this long for me. If you do it this way, for this long, for this amount of time, you're going to get to where I am today. And that's often what people who come to the camps aspire for as well. And that's an important role for the leader, being that type of role model and actually being a goal for the participants. Λοιπόν, από εδώ όπως είμαι και εδώ κρατιέμαι. Εδώ κρατιέμαι. Για να ανεβείς από εδώ, αν δεν νιώθεις σιγουριά, γιατί εσύ που θα ανεβείς να πεις όχι παιδιά πέφτω, τρομάζεις, κάνεις αυτό. Εδώ και από εδώ και σπρώχνεις δυνατά. Αυτό είναι άλλος τρόπος, Ένας τρόπος είναι αυτός. Ο άλλος τρόπος είναι το να ανεβείς και να έχεις απλά ανοιχτό το πόδι σου. Να είναι χαλαρό το πόδι δεξιά, να ανεβείς και να κάτσεις στο καρότσι. Ωραία, να κατέβω και να το συμβολεύω στην πορεία. Αυτό θα κάνουμε. Θα κατέβεις και θα δούμε. Και θα μου δείξει τον δεύτερο καθώς είμαι εγώ κάτω. Γιατί μόνο πάνω μου μπορώ να τα καταλάβω. Ωραία. Ο χειρισμός αναπηρικού καθίσματος είναι το πιο βασικό κομμάτι στην εκπαίδευση του εκπαιδευτικού προγράμματος της Άλλης Όψης. Με το να μάθουμε πώς να χρησιμοποιούμε το αναπηρικό μας κάθισμα, μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στην καθημερινότητα πολύ πιο άνετα, να μην χρειαζόμαστε βοήθεια στη μετακίνησή μας και να νιώθουμε και οι ίδιοι ότι έχουμε την επιλογή να πάμε σε όποιο μέρος θέλουμε, αρκεί να το αποφασίσουμε εμείς. Στο χειρισμό αναπηρικού καθίσματος συμπεριλαμβάνεται ο τρόπος που θα μπορέσουμε να ισορροπήσουμε στις δύο ρόδες το αμαξίδιό μας, ώστε να μπορέσουμε να ανεβούμε κάποια εμπόδια.
το πώς θα μπορέσουμε να προσπερνάμε κάποια εμπόδια που τυχαίνουν στον δρόμο, όπως είναι τα πεζοδρόμια ή κάποιο ανώμαλο έδαφος. If it's traffic and there's cars, you need to come down and you need to control it and you need to stop there. Be able to hold this if there's something happening in front of you. Or if you, it's good to know that too, to do the controlled stop on a curb. Βασικό κομμάτι για το χειρισμό του αναπηρικού καθίσματος είναι η σωστή στάση. Πρέπει αυτός που χρησιμοποιεί το αναπηρικό του κάθισμα να κάθεται σωστά, έτσι ώστε να έχει τη δυνατότητα να κάνει ακόμα περισσότερα πράγματα με το αναπηρικό του κάθισμα. Μια σωστή στάση στο καρότσι μας επιτρέπει να μπορούμε να ανταπεξέλθουμε σε ανηφόρες, σε ράμπες, σε σκαλιά, σε πεζοδρόμια ψηλά, σε πεζοδρόμια χαμηλά, σε λακκούβες, σε ανώμαλο δρόμο, σε όλα. Γι' αυτό πρέπει το κορμός να είναι μπροστά. Άρα, από εδώ βρίσκουμε ένα σημείο, όχι τεντωμένο το χέρι, για να μπορεί να κατέβουμε. Εδώ, με μικρή γωνία. Δεν μετακινούμε το χέρι, δηλαδή. Όχι, το κρατάμε σταθερό. Το χέρι μένει σταθερό, η ρόδα γλιστράει, όπως κατεβαίνουμε τις ράμπες, αλλά τη σφίγγουμε καλά, σιγά σιγά. Εδώ, δες το. Γέρνεις μπροστά. Το κέντρο βάρους σου είναι μπροστά. Δεν κινδυνεύεις να πέσεις πίσω. Το χέρι σου είναι εδώ που φρενάρει και πιέζει τη ρόδα μπροστά. Να έχει κλείσει προς τα μπροστά, να πάει προς τα μπροστά το καρότσι. Και εσύ είναι εδώ, κρατιέσαι και στηρίζεσαι. Και δεν φεύγεις πίσω και κρατάς τον κορμό σου. Σηκώνεσαι λίγο, αλλάζεις το χέρι, το φέρνεις πιο πίσω. Αλλάζεις και το χέρι εδώ, αφού κρατιέσαι. Δεν κινδυνεύεις να φύγεις. Πιάνεις και από εδώ. Γέρνεις μπροστά. Φρενάρεις το καρότσι μπροστά, το κατεβαίνεις, έχεις το φρένο και από εδώ και σηκώνεσαι. Για να δεν νιώθεις άνετα να σηκωθείς, αν φοβάσαι μην πες πίσω, κράτα από εδώ και κάνω αυτό το πράγμα. Σμπρώξεις το καρότσι πίσω, κατέβω. Έτσι, αυτό είναι. Ας τα χέρια σου ψηλούς. Έτσι, αυτό είναι. Ήρεμα, όμορφα. Το έχει. Can you be straighter in the back? Can you be more straight? Exactly. Like that. Like a king. Yes. Τέντωσέ το, τράβα το δεξί, εκεί, ωραία.
when I was 13 years old, I have a cancer tumor in my leg, and short after they have noticed that, I have to amputate my leg. And before that, I was like a normal teenager. I didn't do a lot of sports, but I do other things. But afterwards, I started to train swimming. I was very, very nervous, and it was a big step for me, but when I come to this, everybody was very nice to me, and they said that I could do the best I can, and that's okay. No bigger than this. Δεν είναι μεγαλύτερο από τόσο, είναι πολύ μικρό, αλλά είναι κοκκινίλα. Right? Απλά πώς. It was. Το κεφάλι, πώς ήταν. It's the first time. It's his first time. It's your first time? Yeah. I thought you said you were used to the water. Ready. But, wait. Okay. Hear him first. Tell us. No. Swim over it. I just want you to slide down. Θέλει απλά να γλιστρήσει τον κόλο σου. And the girls will grab you. Lean back, lean back, lean back. Keep your head far back. And just try to relax. Don't swim. Just float. Μην κολυμπάς. Απλά Lots of air in your lungs. Float. Bring him back over here. After that, I think that this is the thing for me. I really liked it, so I try to train more and harder, and I go to a lot of competition. And after a while, I joined the national team in Sweden, and I go to the Paralympics in 1980. And I did great. I won a gold medal in 400-meter freestyle, and also have a bronze medal. After a while, I think it was no fun, so I started to do other sports. I have done wheelchair basketball, and I have done handbike, and I do a lot of tennis also. So sports have been all my life, I can say. I met my husband through sports, and I have my job through sports because I work as a sports instructor these days. For me, sports I have a lot of fun. I have a lot of new friends, and I have traveling a lot. I see a lot of different countries. I've been nearly around the world with my teams. But I think the most important thing is that I have become a person with a good self-esteem.
Πριν από 7 χρόνια έκανα μία εγχείρηση και αποτέλεσμα αυτής της εγχείρησης ήταν να μείνω παράλυτος στον θ5 σπόνδυλο. Είμαι τυχερός, αισθάνομαι τυχερός που βρίσκομαι εδώ, γιατί είδα πραγματικά την άλλη όψη της αναπηρίας και βασικά της αποκατάστασης. Δεν έτυχα κάποιας αποκατάστασης, οπότε για 7 χρόνια είχα αναπτύξει κάποια πολύ βασικά skills, τα οποία μου επέτρεπαν να κάνω πολύ βασικά πράγματα αυτοεξυπηρέτησης. Στην άλλη όψη είδα ότι υπάρχει μια τεράστια γκάμα προσόντων, δεξιοτήτων και ικανοτήτων που κάποιος μπορεί να αναπτύξει. Είναι η τελευταία μέρα σήμερα και την τελευταία μέρα κάνουμε μαραθώνιο. Αυτή τη στιγμή έχω αργήσει λίγο, τα παιδιά κάνουν προθέρμανση. Αυτό ήταν. Τέλειωσε. Ήταν μια φανταστική εμπειρία. Είναι η πρώτη μου φορά στο camp και έχω ενθουσιαστεί πάρα πολύ. Ήταν πολύ καλύτερο από αυτό που περίμενα. Έμαθα φοβερά πράγματα. Άλλαξε τελείως ο τρόπος που βλέπω τα πράγματα, από το α ως το ω, δηλαδή από τον τρόπο που μετακινούμε, τις συνήθειές μου, τα πάντα, μέχρι τον τρόπο ζωής.
το να ασχοληθώ με αθλήματα, το πώς θα προσαρμόσω το αμαξίδιό μου, πώς θα μπαίνω στο αμάξι. Γνώρισα κόσμο. Θέλω να τους ξαναδώ σχεδόν όλους. Θέλω να ξανάρθω οπωσδήποτε. Μακάρι να γίνω άξια να μπορώ να γίνω κι εγώ κάποια στιγμή εκπαιδεύτρια. Γέμισε η ψυχή μου, η αλήθεια είναι αυτή. Never mind, Joe. Go! Πάμε! Πάμε. Βαριέμαι. Εγώ να δεις. Πώς να σου το πω αυτό. My look. Me too. Me too. Yes, me too. Jag också. Jag också? Jag också. Me too. Yes. Εγώ θέλω να κάνουμε ένα τσιγάρο. Τσιγάρο? Yes. Ας κάνουμε και ένα τσιγάρο. Πολύ ανεβήκαμε. 3 meters. Θα κεράσεις τσιγάρο ή να σε κεράσω εγώ ένα στριφτό? Problem, don't try ignore them. At this time it's going to